Γεια σας, είμαι ο Μιχάλης Γκότσης και σας καλωσορίζω στο Cooking Cast. Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα φαινόμενο που ίσως σας ξαφνιάσει. Το σούσι, αυτό το δημοφιλές ιαπωνικό πιάτο, φαίνεται να χάνει έδαφος στην ίδια του την πατρίδα. Ενώ σε όλο τον κόσμο τα εστιατόρια σούσι ξεφυτρώνουν σαν μανιτάρια και η ζήτηση για τα διάσημα ρολάκια αυξάνεται ραγδαία, στην Ιαπωνία συμβαίνει ακριβώς το αντίθετο. Τα εστιατόρια σούσι κλείνουν το ένα μετά το άλλο με ανησυχητικούς ρυθμούς. Για να δούμε όμως τους λόγους για αυτή την απροσδόκητη εξέλιξη. Πανδημία. Η πανδημία COVID-19 έπληξε τον τομέα της εστίασης στην Ιαπωνία, όπως και σε όλο τον κόσμο άλλωστε. Τα μέτρα περιορισμού, η μείωση του τουρισμού και η στροφή προς το delivery επηρέασαν αρνητικά τα εστιατόρια σούσι που βασίζονται σε μεγάλο βαθμό στην εμπειρία του dine-in. Πληθωρισμός. Η άνοδος των τιμών, ιδιαίτερα στα τρόφιμα, έχει δυσκολέψει τα ιαπωνικά νοικοκυριά. Το σούσι, ένα σχετικά ακριβό πιάτο, έρχεται πλέον πιο σπάνια στο τραπέζι. Έλλειψη προσωπικού. Η Ιαπωνία αντιμετωπίζει πρόβλημα έλλειψης εργατικού δυναμικού και ο τομέας της εστίασης δεν αποτελεί εξαίρεση. Η έβρεση και η διατήρηση έμπειρου προσωπικού είναι δύσκολη και κοστοβόρα για τα εστιατόρια σούσι. Αλλαγή στις διατροφικές συνήθειες. Η Ιαπωνική νεολαία στρέφεται ολοένα και περισσότερο προς την δυτική κουζίνα και τα έτοιμα φαγητά. Το σούσι, ένα παραδοσιακό πιάτο, ίσως να μην αποτελεί πλέον την πρώτη επιλογή για τις νεότερες γενιές. Πώς επηρεάζεται όμως η ιαπωνική κουλτούρα? Η πτωτική τάση του σούσι στην Ιαπωνία αγγίζει και ένα ευαίσθητο σημείο, την ιαπωνική κουλτούρα. Το σούσι αποτελεί αναπόσπαστο κομμάτι της ιαπωνικής παράδοσης και γαστρονομικής ταυτότητας. Η εξασθένιση της δημοφιλίας του ίσως να σηματοδοτεί μια στροφή προς νέες γευστικές τάσεις, αφήνοντας πίσω ένα σημαντικό κομμάτι της ιαπωνικής κληρονομιάς. Ενώ η πτώση του σούσι στην Ιαπωνία αποτελεί ένα ανησυχητικό φαινόμενο, η δημοφιλία του σε όλο τον υπόλοιπο κόσμο παραμένει ακμάζουσα. Η ιαπωνική κουλτούρα και η γαστρονομική παράδοση συνεχίζουν να γοητεύουν και το σούσι αποτελεί ένα από τα πιο αναγνωρίσιμα και αγαπητά πιάτα. Ενδιαφέρον θα έχει να δούμε πώς θα εξελιχθεί η κατάσταση στο μέλλον. Θα καταφέρει το σούσι να ανακάμψει στην Ιαπωνία ή μήπως η πτωτική του τάση θα συνεχιστεί? Ήταν το Cooking Cast με τον Μιχάλη Γκότση. Αν θέλεις να ακούσεις περισσότερα, κάνε εγγραφή στο κανάλι μας ή μπες στο cookingnetwork.gr.